Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλή χρονιά. Πάρα πολύ καλή χρονιά. Κοιμάμαι και μόνο που το σκέφτομαι. Δεν έχουμε κλείσει μάτι, λέει, όλη την εβδομάδα. Καλή φάση, καλή φάση. Λοιπόν, μια στιγμή λίγο να φτιαχτούμε εδώ πέρα. Ωραία. Άλλαξε χρονιά. Έχουμε τώρα πλέον 2019. Η χρονιά που όλοι περιμέναμε. Εγώ ειδικά το έλεγα από πρόπερση. Δηλαδή το πιστεύετε ότι είναι 2019. Είναι 2019. Καλώς ήρθατε στο 2019 λοιπόν. Η χρονιά που θα είμαι εγώ ο host για πρώτη φορά. Και ας συζητήσουμε λίγο τι γίνεται στο ελληνικό community των games. Ωραία. Θα πιάσουμε αυτή τη φορά όλο το σκηνικό πάνω κάτω. Αλλά πρώτα θα θέλω να πω ή να προσθέσω τι θα ήθελα να δω από όλα τα κανάλια. Και γενικά τι θα ήθελα να δω στο ελληνικό community. Ωραία. Το πρώτο πρόβλημα που έχουμε στις μέρες μας είναι ο ιδεαλισμός στο να όλα τα κανάλια να κυνηγάνε τους αριθμούς, να κυνηγάνε το κοινό, μόνο και μόνο για κέρδος δικό τους. Χωρίς να έχουν επαφή με το κοινό που μιλάνε ή χωρίς να προσπαθούν να κάνουν τα βίντεο τους λίγο πιο έτσι καλά, ας το πω έτσι. Δηλαδή δεν έχουν νόημα τα περισσότερα. Αυτό είχα δει το 2018. Τώρα άμα αυτό συνεχίσει και το 2019, εντάξει, θα συνεχίσω να έχω την ίδια ιδέα ότι η Ελλάδα είναι σε δύο φάσεις. Η μία είναι αυτοί που έχουν μυαλό και προσπαθούν να κάνουν κάτι, που είναι το 20%, και οι υπόλοιποι 80% θα κάθονται να... Ωραία, μόλις πέρασε και πυροσβεστικό, πράγμα που δεν περίμενα. Αλλά δεν πειράζει. Ας συνεχίσουμε. Λοιπόν, ναι, αυτό είναι το πρώτο πράγμα που δεν θα ήθελα να δω. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι πλέον είμαστε το 2019 και πρέπει σαν κοινότητα και σαν άνθρωποι πάνω κάτω να συνεργαζόμαστε και να είμαστε Έλληνες. Τι εννοώ σε αυτό? Οι Έλληνες πάνω κάτω στον τομέα συνεργασίας και κουλουπού δεν έχουν τίποτα. Και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα. Δεν έχω δει ποτέ συνεργασία καλή κανάλι σε κανάλι. Δεν έχω δει ποτέ συνεργασία καλή από άνθρωπο σε άνθρωπο στις μέρες μας. Και ειδικά το 2018, άμα δείτε πίσω σε κάποια βίντεο μου, θα καταλάβετε ότι ούτε για φίλους δεν έχω Έλληνες πλέον. Πολύ λίγα άτομα. Αυτό είναι αποτέλεσμα της κουλτούρας η οποία δεν έχει πια βάση στον ρεαλισμό, έχει βάση στο σύνολο. Δηλαδή κάθονται όλοι τώρα οι άνθρωποι και επειδή βαριούνται να σκεφτούν και να καταλάβουν τι γίνεται, μάλλον δεν βαριούνται, απλά φοβούνται να καταλάβουν τι γίνεται, κάθονται και ακολουθάνε από ένα άτομο το οποίο έχει αρκετό prestige και ρε παιδί μου reputation και σου λέει αυτός έχει τόσο reputation, άρα πρέπει να ακούσω αυτόν, ναι, γιατί τον ακούνε και άλλοι λογικά. Και κάπως έτσι γίνεται το community. Λοιπόν, αυτό είναι το δεύτερο πράγμα. Το τρίτο πράγμα, άμα έχετε προσέξει, αυτά είναι όλα τα αρνητικά μέχρι τώρα. Δεν έχω πει κάτι θετικό, ούτε θα υπάρξει κάτι θετικό. Γιατί πολύ απλά το μόνο θετικό που υπάρχει είναι ότι εγώ προσωπικά είμαι μια χαρά, γιατί αποφεύγω την ελληνική κουλτούρα. Η ελληνική κουλτούρα στις μέρες μας είναι τελείως κάδος. Έχεις έναν κάδο και γεμίζει αυτός ο κάδος. Και θα υπάρξει μια στιγμή που αυτός ο κάδος θα ξεχυλήσει. Δηλαδή έχεις ένα community, γεμίζει ο κάδος και εξαπλώνεται. Γίνεται πιο κάδος η συζήτηση. Δηλαδή κάθε φορά που μιλάω για το ελληνικό community, ό,τι να είναι, δηλαδή όσο related ή οποιοδήποτε related, θα φτάσει μια στιγμή που θα ξεχυλήσει αυτός ο κάδος και στο τέλος θα υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι έτσι. Δεν είναι το butterfly effect, είναι απλά η κουλτούρα αυτή. Είναι το συγκεκριμένο σκεπτικό που έχουν οι Έλληνες φέτος και βασικά όχι πέρυσι που είχαν. Δεν ξέρω αν το έχουν και φέτος. Φέτος μπορεί να γίνει χειρότερα. Mark my words, αλλά εντάξει. Θα δούμε. Δεν είμαι τόσο θετικός ότι θα αλλάξει κάπως έτσι κατευθείαν το community μετά από αυτό το βίντεο. Κανένα community δεν αλλάξει από ένα βίντεο. Πρέπει κάτι να γίνει σοβαρό.
όπως το άρθρο 13 για παράδειγμα, πρέπει να γίνει κάτι σοβαρό για να αλλάξει αυτό το πράγμα, το σκεπτικό. Ναι, πάμε παρακάτω. Γιορτάζουμε τα 17 χρόνια gaming με τον Στέφαν, κάτι το οποίο με κάνει να αισθάνομαι αρκετά γέρος και ας μην είμαι. Το πρώτο μου παιχνίδι το είχα παίξει το 2002, ήταν το Kingdom Hearts, που ήταν bundle μαζί με το PS2. Το είχαν σε bundle στην Ελλάδα, τώρα δεν ξέρω ποιοι το έχουν, ποιοι δεν το έχουν, πάντως αυτό ήταν το πρώτο μου παιχνίδι. Και το είχα πάρει σε bundle ή έτσι είχα ακούσει. Τελευταία φορά που ρώτησα τη μητέρα μου, που αυτή το είχε πάρει για να παίζει η ίδια. Αλλά τελικά το πήρα εγώ και το τερμάτισα. Τέλος πάντων. Moving on. Γενικά, σκέφτομαι πάρα πολύ να αρχίσω και να κατατάσσω θέματα. Αλλά όσο μιλάω για αυτά τα θέματα, φυσικά θα υπάρχουν και άνθρωποι που δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται και θα αντιδράσουν πολύ αρνητικά. Και γι' αυτό λέω να μην πάμε τόσο βαθιά στα θέματα της ελληνικής κουλτούρας. Οπότε εντάξει. Ελπίζω το 2019 να είναι μια καλύτερη χρονιά. Να μην υπάρχει τόσο μεγάλη τοξικότητα όπως υπήρχε και πριν. Αν και θα υπάρχει, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Αλλά ναι, όλα τα προβλήματα που υπήρχαν το 2018 θα λυθούν φέτος. Με τον έναν τρόπο ή με τον άλλον. Ελπίζω να καταλαβαίνουν αυτοί που καταλαβαίνουν τι πράγμα εννοώ. Και να είναι direct το μήνυμα. Αλλά ναι, όσοι συνεχίσουν θα πάρω τις όχι ακραίες θα το πω, συνεπές πράξεις. Ο λόγος που κάνω αυτό το βίντεο είναι καθαρά γιατί θέλω να πω τις γνώμες μου για το 19 και ναι, ένα άλλο πράγμα που θέλω να συζητήσω ρε παιδί μου είναι ότι φέτος δεν υπάρχει κάτι καλό μέχρι τώρα. Δεν έχω μια αίσθηση ότι κάτι καλό θα γίνει φέτος. Είναι ακόμα πολύ κενό το ότι θα υπάρξει. Έχουν γίνει τόσα πολλά πράγματα το 18 που το 19 για μένα από τώρα φαίνεται κάτι σαν δεν ξέρω. Πολύ ρε παιδί μου έτσι. Περίεργο. Αλλά ναι. Μπήκε το 19. Τελειώνω τις σπουδές μου. Λογικά. Και μετά έχουμε πανεπιστήμια και ακαδημαϊκού τύπου σπουδές. Πράγμα που κάνω από τώρα μόνος μου. Γιατί θέλω να τελειώνω με διάφορα πράγματα που έχω στο μυαλό μου. Και ελπίζω να τελειώσω και συντομία. Επίσης ένα άλλο πράγμα που θέλω να ανακοινώσω είναι ότι τα ελληνικά βίντεο θα αρχίσουν και θα λιγοστεύουν. Μιας και έχω αρχίσει το Twitch live streaming πάλι. Και επειδή ξέρω ότι η ελληνική κουλτούρα δεν είναι αρκετά όριμη ή αρκετά μεγάλη για να βρω ρε παιδί μου έτσι μια ευκαιρία κι εγώ σαν άνθρωπος να κάνω αυτό που μου αρέσει στον ελεύθερο μου χρόνο. Αναγκάζομαι λοιπόν να αρχίσω τα αγγλικά live streams. Εντάξει. Δεν με χαλάει. Ίσα ίσα που θα μάθω να χρησιμοποιώ την αγγλική γλώσσα καλύτερα. Γιατί ήδη ξέρω πάρα πολλά ελληνικά. Αλλά δεν βρίσκω τον λόγο να τα χρησιμοποιήσω εκτός αν είναι φίλοι μου, οικογένεια κλπ. Οπότε όσοι ελπίζανε να δουν κανέναν Στέφανο να κάνει τίποτα live stream στα ελληνικά, με ελληνικό περιεχόμενο, λυπάμαι πολύ, αλλά με χάσατε 2 χρόνια πίσω. Δηλαδή εντάξει, η τελευταία φορά που είχα πει ότι θα σταματήσουν τα ελληνικά βίντεο ή θα προσπαθήσω να το κάνω international, είναι ακριβώς κάτσε να δούμε εδώ πέρα. Βίντεο. Κατεβαίνουμε. Και από τότε έχω συνεχίσει να μιλάω για βίντεο τέτοια έτσι. Ακόμα κάνω βίντεο. Ελληνικά. Αλλά σαν New Year's Revolution. Revolution. New Year's Resolution λοιπόν θα. Να είδατε, δεν μπορώ να συμπίψω αυτές τις 2 γλώσσες. Γιατί για να μιλήσω αγγλικά κανονικά πρέπει να έχω μιλήσει ήδη για 1 ώρα αγγλικά ή για 1 ώρα ελληνικά. Ωραία. Πού λέω ότι θα σταματήσουν τα ελληνικά βίντεο. Ή κλειστή
Στεφίζη tries mania. Θυμάστε που με λέγανε Στεφίζη τον Φεβρουάριο? Κοίτα να δεις ρε φίλε. Φεβρουάριος. Κοίτα να δεις. Καλή φάση, καλή φάση. Από τότε που άρχισε όλο το δράμα. Το σωστό δράμα. Αυτό που μου έδωσε όλα τα views. Στεφίζη I like rhythm games. Ναι, αυτό είναι αρκετά καινούριο. Δεν ξέρω τι κάνω. Πολύ καλό βίντεο Νοέμβριο στο 14 Νοεμβρίου. No shouting και hidden. Εντάξει, αυτό είναι κλασικό Stephen style playing. Kimi no Hana, TV size, Wallao's flower. 98%. Έλα ρε μαλάκα. Έκανα τέτοια plays εγώ τότε. 10 Οκτωβρίου μαλάκα. Πράγματα που προσπαθούν να κοπανιούνται κάθε μέρα να τα κάνουν αυτοί που είναι το 50 τώρα, λέει. Τα έκανα εγώ όταν ήμουν νούμερο, λέει, 45. 45, τι 45, 57 ήμουνα τότε, λέει, στην Ελλάδα. Δεν είχα φτάσει καν τους το 50. Passcode, not title, addiction, κοίτα εδώ plays, μαλάκα. Τότε που μίλαγα για το παρελθόν μου, πρέπει να ξανακάνω ένα βίντεο γι' αυτό. Είναι 8 χρόνια που παίζω όσο, δεν το ξέρω. Το τελευταίο βίντεο βγήκε 22 Αυγούστου του 2017. Ένα βίντεο το οποίο αξίζει με όμικρον γιώτα. Στο ξύ, όχι στο ζ. Στο ζ είναι γιώτα. Τέλος πάντων. Είπα ότι θα σταματήσω να κάνω αυτά τα βίντεο και τα κάνω ακόμα. Δεν θέλω να κάνω άλλα ελληνικά βίντεο. Δεν μου δίνει ευκαιρίες να επεκτείνω το κοινό μου. Γιατί το κοινό της ελληνικής κουλτούρας και της ελληνικής αυτής, δεν μιλάω για όσους είναι στο ίδιο σύνολο με αυτό που θέλω να πω αυτή τη στιγμή, είναι τούβλα. Δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή κάθονται και κοπανιούνται ο ένας με τον άλλον, δημιουργούν καταστάσεις. Αυτό πάνω κάτω. Εντάξει. Αυτό. Τι ήθελα να δείξω. Λοιπόν, από ελληνική κουλτούρα πάνω κάτω, παλιότερα, το 2017. Το 2017 είναι η πιο καλή χρονιά που είχα σαν YouTuber. Το παραδέχομαι. Ήταν πάρα πολύ καλή χρονιά, γιατί οι Έλληνες τότε συνεργάζονταν και μπορούσαν να βγάλουν ορισμένα goals, να το πω έτσι, ορισμένους στόχους. Μπορούσαν να τους πάρουν μαζί, να τους κάνουν μαζί, να τους ολοκληρώσουν. Και λοιπόν, το 2017 υπήρχε κάτι που λεγόταν SMP Prime. Οκ. Ήταν ο Prime SMP. Από τα καλύτερα, ας το πω έτσι, καλύτερα collaborations με διάφορους YouTubers, οι οποίοι έχουν χωριστεί τώρα, ορισμένοι βασικά νομίζω σχεδόν όλοι εκτός από μένα, λέει, και το SMIM, είμαστε, λέει, active, κάπως active, ας το πω έτσι. Αλλά εντάξει, ήταν περίεργη φάση, γιατί ο SMIM ή ο SM, δεν θυμάμαι. Τους μπερδεύω αυτούς τους δύο, κάθε φορά τους μπερδεύω. Ναι, ο SM, συγγνώμη SMIM και SM, πάντα σας μπέρδευα, λέει. Και δεν μοιάζετε καθόλου, ξέρω εγώ, αλλά οι φωνές σας μου κάνουν τικ κάθε φορά που μπαίνετε εσείς οι δύο, λέει, να μιλήσετε. Κάπως, για κάποιο λόγο, λέει, τους μπερδεύω. Και το θυμούνται και οι ίδιοι αυτό, λέει, ξέρεις. Σταματήστε να κάνετε join στο κανάλι. Λοιπόν, όπως ήθελα να πω, ο SM και εγώ είμαστε σχεδόν οι μοναδικοί active content creators. Σχεδόν. Ακόμα και άτομα τα οποία κάνανε κάθε μέρα βίντεο. Για παράδειγμα ο Άρης, το οποίος άλλαξε κανάλι όταν έχει κλείσει ο SMP. Δεν κάνει κάτι. Και λογικό είναι, γιατί εντάξει, δεν γουστάρει να κάνει. Δεν ξέρω, κάτι έχει γίνει. Ό,τι και να γίνει πάντως, δεν υπάρχουν άτομα τα οποία από την παλιά ομάδα κάθονται και φτιάχνουν βίντεο, ok. Ούτε ο Dark κάνει βίντεο. Ο Dark. Ναι. Άλλη ιστορία αυτό. Τέλος πάντων. Αυτοί οι content creators πάνω κάτω δεν κάνουν βίντεο. Και αυτή είναι, υποτίθεται, από την ψιλοδικιά μου γενιά YouTuber. Γιατί εγώ, από ό,τι ξέρετε, είμαι από το 2011 στο YouTube. Γιατί από ό,τι ξέρετε, εγώ παλιότερα ήμουνα music production, arrangement και άλλες τέτοιες πίπες. Ήταν, εντάξει. Θυμάμαι παλιότερα έπιανα αρκετά χιλιάδες views για τα πράγματα που έφτιαχνα ή γενικά για τα πράγματα που έκανα mixing. Ήτανε καλή φάση, αλλά σταμάτησε γιατί δεν μπορούσα
να επεκτείνω αυτή την δραστηριότητα. Έπρεπε να μάθω περισσότερο για audio mixing και arrangement. Τα arrangement τα έκανα σε MIDI, οπότε ήταν αρκετά εύκολο να φτιάξω ή να συνθέσω κομμάτια τα οποία υπήρχαν ήδη. Απλά άκουγα τη μελωδία και προσπαθούσα να την κάνω fit μέσα, ξέρω εγώ, στο original πράγμα. Που σε κάποια φάση πέρυσι είχε φτάσει τόσο μακριά που το This is Halloween έχει φάει Content ID, το οποίο είναι πολύ αστείο και σημαίνει πως έχω φτάσει σε ένα σημείο που μπερδεύω το YouTube, το ίδιο το YouTube λέει, το Content ID. Τέλος πάντων, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι πλέον με το gaming μπορώ να κάνω παραπάνω πράγματα, μπορώ να επεκτείνω το community μου ή άμα θέλω να φτιάξω ένα community μπορώ άνετα να αρχίσω να φτιάχνω βίντεο, τα οποία θα είναι στην αγγλική γλώσσα. Γιατί από ό,τι ξέρετε η αγγλική γλώσσα είναι international. Για 2 ψήφους νομίζω ή 40 ψήφους δεν έγινε η ελληνική. Ήταν η νούμερο 2 η Ελλάδα νομίζω. Αλλά το να υπάρχει international γλώσσα και να την ξέρω και να την μιλάω και να ζω και σε χώρα η οποία εφευρέθηκε αυτή η γλώσσα, σημαίνει πως σε όλο τον κόσμο μπορούν άτομα να με δούνε, να ξέρουν ποιος είμαι, χωρίς να προσπαθώ πάρα πολύ στο να φτιάχνω υπότιτλους και να κάνω τέτοια βασανιστήρια στον εαυτό μου. Γιατί το να φτιάξω ένα βίντεο στα ελληνικά και μετά να κάτσω και να βάλω υπότιτλους είναι λίγο, εντάξει, όχι χρονοβόρο, γιατί μπορώ απλά να το κάνω στο YouTube και να τα κάνω όλα εκεί πέρα. Απλά παίρνει λίγο effort, πώς το λένε, είναι ένα πράγμα που θα μπορούσα να το κάνω χωρίς να κάθομαι να το ξανακάνω ξανά. Κάτι τέτοιο γίνεται. Οπότε ναι, αυτό πάνω κάτω το 2019. Ελπίζω όσοι Έλληνες με βλέπουν από εδώ και πέρα να βλέπουν τα βίντεο που φτιάχνω είτε αγγλικά είτε να με κάνουν follow στο Twitch. Στο Twitch θα υπάρχουν μέρα ανά μέρα streams. Εξαρτάται τώρα, εντάξει, κολέγια έχω Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη. Αλλά μετά από αυτό, μέρα παραμέρα θα είμαι available στο κοινό. Οπότε ναι, αυτά είχα να πω για τώρα. Stephen out. Και μην ξεχάσετε, σε ένα μήνα από τώρα μπορείτε κι εσείς να προπαραγγείλετε τα Stephen's Guides. Είναι τα guides τα οποία δεν πρέπει με τίποτα να χάσετε. Προλάβετε τώρα αυτή τη προσφορά. Ναι, αυτό είναι κάτι που θα γίνει αργότερα. Είναι ίσως το τελευταίο βίντεο, το τελευταίο ελληνικό βίντεο που θα κάνω. Θα είναι top quality όμως. Θα είναι καλό πράγμα. Ξέρεις. Τέλος πάντων. Άντε bye.